Πού είμαι? Περπάτημα, πρωινό. Περπάτημα. Γήπεδο εδώ, Μετά από παίξω μπάλα εκεί πέρα, έτσι. Κανένα, το έχουμε κάνει καλό. Τώρα που έχουμε εκλογές. Ναι, για πες. Έτω ένας βουλευτής με τη γραμματέα να τα δακά. Και πήραν ο κόσμος, ψαλάφανε ό,τι θέλουν να σπούν. Να τους πίνουν τα ρουσφέτια. Έρχεται ένας. Λέει, κύριε βουλευτά, ένα σπιτάκι να βάλω μέσα την οικογένειά μου. 3 δωμάτια να είμαστε λίγο άνετοι. Γράψε ένα σπιτάκι 3 δωματίων, σας παρακαλώ, στον κύριο Παπαδόπουλο. Τώρα. Λέει, σπιτάκι, τον κύριο Παπαδόπουλο. Γράφει σπιτάκι. Φεύγει ο Παπαδόπουλο, είναι το άλλο. Κύριε βουλευτά μου, μία μεσαντίας να είναι πιο ασφαλής στα ταξίδια μου, σας παρακαλώ, την τη μεγάλη. Τη μεγάλη. Γράψε στον κύριο Νικολαίδη, τώρα, εδώ. Το καλύτερο, το chip των μοντέρνων των μοντέλων. Καλά. Έρθε ένας. Κύριε βουλευτά μου, έχω πρόβλημα και έχω κάκαλα. Αν μπορούσατε λίγο να καμία εγχείρηση. Γράψω κάκαλα στον κύριο Γεωργιάδη, γρήγορα, κάκαλα. Λέει η γραμματέας, να σας πω κάτι, κύριε βουλευτά. Τι κάκαλα, τι δεν γράψω κάκαλα. Γιατί οι άλλοι το είδα τα παίρνει.